θα έχει μία αναπνοή 50 με 60 ευρώ για το κάθε νοικοκυριό για αυτή την περίοδο της κρίσης. Και πάντα προς ενίσχυση της αγοράς, και πάντα προς ενίσχυση της αγοράς, να μειώσετε το ΦΠΑ 1%. Μειώστε το ΦΠΑ 1%. Να κινηθεί η αγορά. Θα μου πείτε θα χάσουμε 1%. Μα θα το πάρετε πίσω από την αύξηση του τζίρου της αγοράς. Καταλάβετε το. Ελέγξτε τις τράπεζες. Μπορείτε να το κάνετε. Να συνδέσετε τα επιτόκια χορηγήσεως, τα επιτόκια που δίνονται για τις κάρτες, τα επιτόκια των τραπεζών, ευθέως με σταθερή σχέση με το επιτόκιο της Ευρώπης. Δεν θα μπορεί να είναι παραπάνω από τόσο. Προσδιορίστε το πόσο θα είναι. Αλλά σταθερή σχέση. Πέφτει την Τετάρτη στις 12, πέφτει και το επιτόκιο την Τετάρτη στις 12. Όχι πέφτει στην Ευρώπη και ύστερα από ένα χρόνο το θυμούνται οι τράπεζες. Και βρείτε τη δύναμη να σταματήσετε τις διαφημίσεις των τραπεζών. Κλέφτες! Σταματήστε. Όπως έχουμε σταματήσει το τσιγάρο. Να σταματήσουμε. Όταν ο άλλος ακούει έλα να πάρεις 10.000 ευρώ σε 20 δευτερόλεπτα με μία απλή διαδικασία, μπαίνει στον πειρασμό. Και μετά από αυτή τη μέρα γίνεται ήλωτας, όμηρος της τράπεζας για όλη τη ζωή. Δεν κορδεύουμε τον κόσμο. Η μόνη λύση για να βγούμε από αυτή την κρίση είναι ο πατριωτικός παρεμβατισμός. Να μπορέσουμε να κινήσουμε τις πατριωτικές δυνάμεις του τόπου. Να κάνουν έλεγχο, να συμμετέχουν στη δράση, στην πράξη. Δεν υπάρχει τρόπος να βγούμε από την ύφεση και την κρίση αν δεν ελευθερωποιηθεί το μάθημα. Να το ξεκαθαρίσουμε. Είμαστε σε κρίση. Μας περιμένει ή αίμα ή μελάνι. Και πριν το μελάνι μας το αφαίρεσαν στην ΟΝΕ και κλείσαν το κτηριάκι του χολαργού, το μουσικοπείο, και επειδή δεν έχουμε εμείς τα μελάνια, πρέπει να αναλάβουμε σοβαρές αποφάσεις. Θα πάνε να τους πείτε ξεκάθαρα ότι εμείς, ζώντας στην περιφέρεια της Ευρώπης, δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε το μάτι. Βγάλτε από τα σεντούκια και τις θηρίδες τα χρήματα της φοροοικονομίας. Εάν τα χρήματα αυτά βγουν στην αγορά, θα βγούμε από την κρίση αλόβητα.